Γεια σας, είμαι ο Γουίνι. Καλώς ήρθατε στο επεισόδιο «Ο Γουίνι μόνο στο σπίτι» νούμερο 7. Ξέρω, είχα πάρα πολύ καιρό να κάνω βίντεο, αλλά είναι πάρα πολύ κουραστικό να κάθεσαι και να μην κάνεις τίποτα και έπρεπε λίγο να ξεκουραστώ. Ακούστε πόσο κουραστική ήταν η μέρα μου. Ξύπναγα, έτρωγα, κοιμόμουν. Όλα πολύ κουραστικά, δεν μπορώ να βρω χρόνο για βίντεο. Λοιπόν, άρχισα να πεινάω λίγο, οπότε ξέρετε τι ώρα είναι. Είναι ώρα για μαγείρεμα. Ώρα για μαγείρεμα. Ώρα για μαγείρεμα. Ρε, μα. Όπως βλέπετε, έχω έρθει στην κουζίνα και τώρα ήρθε η ώρα να μαγειρέψω. Θα μαγειρέψω μακαρόνια με μέλι. Παίρνουμε ένα πιάτο και τώρα πρέπει να βάλουμε μέσα το νερό. Τώρα βάζουμε τα μακαρόνια. Τώρα το μέλι. Τώρα είναι έτοιμο. Πάμε να φάμε. Πηγαίνουμε να δοκιμάσουμε και είναι τέλειο. Το καλύτερο φαγητό του κόσμου. Λοιπόν, παιδιά, όπως βλέπετε, αυτό εδώ πέρα είναι το νέο μου background. Θα κάνουμε ένα live από το κανάλι Σπίντου. Θα είναι ο Σπίντου μαζί με τον Νίκο Γάμπη. Οπότε μπείτε όλοι να το δείτε, γιατί θα είναι πολύ ωραίο. Θα έχουμε και εκπλήξεις. Γεια σας, παιδιά, αυτό ήταν το βίντεο. Τώρα κλείνω και εμείς θα τα πούμε το Σάββατο. Γεια σας.